Φλεβάρης 1973. Το φυτίλι άναψε, η μεγάλη έκρηξη αργότερα. Η γενιά μας, η γενιά του Πολυτεχνείου, άρχισε με την κατάληψη της Μουνικής, βλέποντας την σε κάστρο Λευτεριάς. Συμπαράσταση ΛΑΕ. Ο λαός ανταποκρίθηκε. Αγκάλιασε και προστάτεψε τα παιδιά του στη νομική. Ο πρώτος μοχλός της αργότερα νοεμβριανής εξέγερσης κινήθηκε. Η νομική για πολλές μέρες του Μάρτη, η παρέλαση μπρος στον δικτάτορα. Η δικτατορία νιώθει το έδαφος κάτω από τα πόδια της να τρέμει από το λαϊκό σεισμό. Μέγαρα. Ένας αγώνας για την επιβίωση ενάντια στο μονοπωλιακό κεφάλαιο. Τέσσερις του Νοέμβρη. Σκαραμαγκάς. Μας έχουν έτοιμους να μας διώξουν. Και δεν έχουμε μία δραχμή. Το μεροκάματο δεν φτάνει. Τη μια μέρα δουλεύουμε, την άλλη τρώμε. Ορίστε. Όπως έχει την ακριβή ζωή, τη μια μέρα εργαζόμαστε και την άλλη τρώμε. Και εκείνο δεν φτάνει. Λοιπόν, δεν μπορούμε να πάρουμε σπίτια καλύτερα να μας σκεπάσει την πολντόζης από κάτω να τελειώσει. Ας το βάλουμε. Δεν είναι αγώνας αυτός. Λέμε να κάνουμε αγώνα, αλλά να μην πούνε και άλλα πράγματα. Ενώ εμείς είμαστε εθνικιστές και είμαστε μαζί με τον Παπαδόπουλο. Άλλα πράγματα. Δεν ξέρω, μπορεί να μας πούνε επαναστάτες, αλλά εμείς δεν θέλουμε να γίνουμε επαναστάτες. Εκείνοι που επαναστατούν είναι γιατί έχουν δίκιο. Ήδη τώρα αυτά που λες είναι το δίκιο σου. Μάλιστα, θα επαναστατώσουμε. Στο τέλος θα γίνει επανάσταση. Θα έχει να μας δικαιώσουν. Γιατί αφού βλέπω το παιδί μου, μυστικό είναι, ταλαιπωρημένο είναι, τρέχει στο Αγγελόπουλο, έρχεται με τη μουτζούρα. Θα το βγάλουν και όξω στον δρόμο, σαν μάνα θα επαναστατώσω αφού δεν με δικαιώνει το κράτος. Αυτό πρέπει να κάνω. Σαν μάνα που βλέπω πεθαίνει το παιδί μου και αύριο θα το πάρει άμα γίνει ένας πόλεμος να το πάνε στην πρώτη γραμμή γιατί είναι 16-17 χρονών και αφού δεν φτάνει το μεροκάμα του λείπει το γάλα, του λείπει το ένα, του λείπει το άλλο, το βγαίνει και όξω στον δρόμο, δεν μπορώ σαν μάνα να μην γίνω επαναστάτης. Ή αλλιώς θα γίνει μια επανάσταση, τέρμα. 4 του Νοέμβρη. Λίγο μετά το μνημόσυνο του Παπανδρέου.
Στήθηκαν τα πρώτα οδοφράγματα. Ξυπνάει ο γίγαντας λαός. Τα όργανα της δικτατορίας, κρέατα πουλημένα, δέρνουν, συλλαμβάνουν, βασανίζουν, φυλακίζουν, εξορίζουν, μα το νερό μπήκε στα βλάκι, χωρίς επιστροφή. Πολυτεχνείο. Οι πρωτοπόροι φοιτητές καταλαμβάνουν τη σχολή. Τετάρτη, 14 του Νοέμβρη. Πέμπτη, 15 του Νοέμβρη. Παρασκευή, 16 του Νοέμβρη. Το ρολόι της πατρίδας δείχνει τη μεγάλη ώρα.
Η νοεμβριανή εξέγερση έχει μεγάλους στόχους. Ούτε πιο μεγάλους, ούτε πιο μικρούς από τον πόη του λαού μας. Τώρα τους γράφουν με μπογιά, πιο έπειτα με αίμα. Ενωμένοι σαν μια γροθιά, εργάτες, φοιτητές, κομμουνιστές, προοδευτικοί, δημοκράτες, ένα μέτωπο, ένας λαός. Με μονόπλο την πίστη για ανυποχώρητο αγώνα μέχρι τη νίκη. Η φιλελευθεροποίηση των Παπαδόπουλου Μαρκεζίνη, η φτηνή αυτή απάτη ξεσκίζεται. Μαζί ξεσκίζονται τα αμαρτωλά όνειρα όσων την ωρεοποιούν. Ο Ραγιάς σήκωσε το κεφάλι. Η Ρωμιοσύνη ορθώνεται. Σε λίγο οι φοιτητές, οι ελεύθεροι πολιορκημένοι του Νέου Μεσολογγιού, δεν θα είναι μόνοι. Το κέντρο της Αθήνας θα γίνει λαό θάλασσα. Ο καθένας θα δώσει ό,τι έχει το κάλεσμα της ιστορίας. Ο οικοδόμος, ο γιατρός, ο μπακάλης, ο φαρμακοποιός, ο ραδιοτεχνίτης. Η μάνα θα δώσει τα παιδιά της και αυτά τη ζωή τους για τη λευτεριά. Ο ραδιοσταθμός τίνεται. Η δημοκρατική ανθρωπότητα περιμένει με κομμένη την ανάσα. Όλα τα μάτια κοιτάζουν στο Πολυτεχνείο. Όλες οι καρδιές είναι στο Πολυτεχνείο. Όλοι οι δημοκράτες, όλοι όσοι ζουν με το ιερό μίσος ενάντια στο φασισμό, αγωνίζεται ενωμένος, αδερφωμένος. Ο λαός της Θεσσαλονίκης, ο λαός της Πάτρας, αγωνίζονται όλοι ενωμένοι. Με ένα σώμα, με μια ψυχή, να κερδίσει τη δευτεριά του, για να ανατρέψει τους δυνάστες του, που χρόνια τον εκμεταλλεύονται και του ρωθούν το αίμα. Ο αγώνας είναι παλαϊκός. Ο λαός αγωνίζεται να γίνει κυρίαρχος στο σπίτι του, να εξουσιάζει τη χώρα του, τη μεγάλη μας τρισέλδοξη Ελλάδα. Αγωνιζόμαστε ενάντια στη δικτατορία, ενάντια στη Χούντα. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Είμαστε ο μόνος ελεύθερος ραδιοφωνικός σταθμός που μετά από 6 χρόνια σήμερα στην Ελλάδα μπορεί να λέει ελεύθερα την αλήθεια. Είμαστε ο μόνος ελεύθερος ραδιοφωνικός σταθμός που μετά από 6 χρόνια για πρώτη φορά στην Ελλάδα μπορεί να λέει ελεύθερα την αλήθεια. Έλληνες, όλοι αγωνιζόμαστε. Ο λαός, όλος ο ελληνικός λαός αγωνίζεται ενωμένος, αδελφωμένος, με ένα σώμα, με μια ψυχή, για να κερδίσει τη λευτεριά του, για να ανατρέψει τους δυνάστες του, που χρόνια τον εκμεταλλεύονται και του ρωθούν το αίμα. Ο αγώνας είναι παλαϊκός. Ο λαός αγωνίζεται για να γίνει κυρίαρχος στο σπίτι του, να εξουσιάζει τη χώρα του, τη μεγάλη μας, την τρισένδοξη Ελλάδα. Ο ελληνικός λαός, ο λαός της Αθήνας, ο λαός της Αθήνας αγωνίζεται στους δρόμους. Μάχεται στους δρόμους ενάντια της δικτατορίας, ενάντια της Χούντας. Εργάτες, διανοούμενοι, φοιτητές, ενωμένοι όλοι μέσα και έξω από το Πολυτεχνείο αγωνίζονται. Αγωνίζονται για την ελευθεριά αυτού του τόπου. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Έλληνες, όλοι οι Έλληνες, αυτή τη στιγμή
πρέπει να μάθουν ότι στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα αγωνιζόμαστε ενάντια στη Χούντα, αγωνιζόμαστε ενάντια στη δικτατορία, ενάντια στους Αμερικάνους υπεραλιστές. Όλοι ενωμένοι, αδελφωμένοι, όλοι με ένα στόμα, με μια ψυχή φωνάζουμε, γλοντοφωνάζουμε την πίστη μας στη Λευτεριά. Όλοι θα αντιμετωπίσουμε τον πάνωπλο κατακτητή μας. Τον πάνωπλο κατακτητή μας. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Είμαστε ο μόνος ελεύθερος ραδιοφωνικός σταθμός που μετά από 6 χρόνια σήμερα στην Ελλάδα μπορεί να λέει ελεύθερα την αλήθεια. Είμαστε ο μόνος ελεύθερος ραδιοφωνικός σταθμός που μετά από 6 χρόνια για πρώτη φορά στην Ελλάδα μπορεί να λέει ελεύθερα την αλήθεια. Έλληνες, όλοι αγωνιζόμαστε για να ανατρέψουμε τη δικτατορία. Ήδη αυτή τη στιγμή πληροφορούμεθα ότι στην Πατησιόν και στην Δροσοπούλου δημιουργούνται οδοφράγματα. Ήδη αγωνίζονται σε όλους τους δρόμους της Αθήνας. Ο αθηναϊκός λαός αγωνίζεται σε όλους τους δρόμους της Αθήνας, μάχεται για να ανατρέψει τη δικτατορία, για να ανατρέψει τον κατακτητή. Αγωνίζεται άοπλος αγωνίζεται, με μόνο το όπλο την πίστη και την πεποίθηση στη νίκη, την πίστη και την πεποίθηση στη λευτεριά, την πίστη στον αγώνα για να φτιάξει μόνος του το μέλλον. Όχι αδερφικό αίμα, όχι αδερφικό αίμα. Λαός και στρατός ενωμένοι για τον αγώνα ενάντια στη Χούντα. Τη Χούντα που επί 6 χρόνια τυραννούσε το βασανισμένο ελληνικό λαό. Όμως ο λαός τώρα είναι έτοιμος για το ξεσηκωμό. Να σηκωθεί και να φωνάξει πως απέτησή του είναι η ελευθερία. Απέτησή του είναι η λαϊκή κυριαρχία. Αυτό θα το πετύχει με τη λαϊκή του ενότητα. Ήδη πληροφορούμεθα ότι η διαδήλωση φτάνει στην Πατησίων. Ελληνικέ λαέ, είδες αυτή τη φορά ξεκάθαρα την πρόκληση της Χούντας. Είδες αυτή τη φορά ξεκάθαρα τη στάση αυτών που επί 6 χρόνια φωνάζουν και διακηρύσουν ότι είναι δημοκράτες. Αυτή τη στιγμή ξεσκεπάστηκαν μπροστά σου. Αυτή τη στιγμή μόλις αντιμετώπισαν την κινητοποίηση του λαού. Μόλις αντιμετώπισαν και διαπίστωσαν ότι ο λαός δεν έπαψε να αγωνίζεται για την ελευθεριά του. Ότι ο λαός δεν κοιμήθηκε στα 6 χρόνια της δουλειάς. Αυτή τη στιγμή που διαπίστωσε αυτή την κινητοποίηση δεν είχε άλλο τρόπο. Δεν είχε άλλο μέσο για να επιβληθεί. Χρησιμοποίησε ξανά τα τάγκς. Χρησιμοποίησε ξανά τη βία. Χρησιμοποίησε ξανά τη βία. Η βία όμως αυτή τη φορά δεν θα μπορέσει να κάνει τίποτα. Δεν θα μπορέσει να το αδούλωτο φρόνημα, τον ενθουσιασμό των νέων που έχουν ξέχυθει στους δρόμους, που αγωνίζονται να το υποτάξει. Ζήτω η ελευθεριά. Η Χούντα ξεσκεπάστηκε μόνη της. Τα τάγκς προσπαθούν να δουλώσουν το φρόνημα χιλιάδων Ελλήνων που κατέβηκαν να διαδηλώσουν τον αγώνα τους, που κατέβηκαν να διαδηλώσουν την πίστη τους, στη λευτεριά, στη λαϊκή κυριαρχία. Η Χούντα φοβάται τη λαϊκή κυριαρχία. Έστειλε τα τάγκς για να εκφοβήσει τις εκατοντάδες χιλιάδες λαού. Αυτή τη στιγμή διαπιστώνεις, ελληνικέ λαέ, πώς μας κατάντησαν. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει άλλη στιγμή για να διαπιστώσεις πώς μας κατάντησαν οι Αμερικάνοι. Έλληνες, ο ελληνικός λαός, όλος ο ελληνικός λαός μάχεται και αγωνίζεται αυτή τη στιγμή και πρέπει να γίνει σύνθημα ο αγώνας στην πίστη, στη λευτεριά. Πρέπει όλοι οι Έλληνες, όλοι να μάχουν
αυτό το ανεπανάληπτο που γίνεται αυτή τη στιγμή, αυτό που δεν έχει γίνει καμιά φορά στην Ελλάδα, να πολεμάνε άοπλα τα τέκνα τους, τα παιδιά σας να πολεμάνε άοπλα με τα στήθια τους. Το μόνο τους όπλο να είναι η πίστη για ελευθεριά. Η πίστη για ελευθεριά, η πίστη σε αυτόν τον τόπο. Κάνουμε έκκληση, ο αγώνας πρέπει να συνεχιστεί. Πρέπει αύριο να ξεπηθεί όλους τους δρόμους και αυτοί να συλλάβουν σήμερα. Και είναι σίγουρο θα μας συλλάβουν. Αύριο θέλουμε να αγωνιστείτε για μας. Όλος ο ελληνικός λαός, ο λαός της Αθήνας αγωνίζεται ενωμένος, αδερφωμένος. Ο λαός της Θεσσαλονίκης, ο λαός της Πάτρας αγωνίζονται όλοι ενωμένοι. Με ένα σώμα, με μια ψυχή να κερδίσει τη δευτεριά του για να ανατρέψει τους δυνάστες του που χρόνια τον εκμεταλλεύονται και του ρωτούν το αίμα. Ο αγώνας είναι παλαϊκός. Ο λαός αγωνίζεται να γίνει κυρίαρχος στο σπίτι του, να εξουσιάζει τη χώρα του, τη μεγάλη μας τρισέλδοξη Ελλάδα. Αγωνιζόμαστε ενάντια στη δικτατορία, ενάντια στη Χούντα. Είμαστε άοπλοι, είμαστε άοπλοι, είμαστε άοπλοι, είμαστε άοπλοι, είμαστε άοπλοι. Το μόνο μας όπλο είναι η πίστη μας για ελευθεριά. Το μόνο μας όπλο είναι η πίστη μας για ελευθεριά. Το μόνο μας όπλο είναι τα ποταμένα στήθια μας. Το μόνο μας όπλο είναι τα γυμνά στήθια. Όπως κι αν έρθει, όπως κι αν έρθει ο κατακτητής μας, όπως κι αν μας ξαναεπιτεθεί, όπως κι αν μας ξαναεπιτεθεί με τάγκς, με πολυβόλα, εμείς θα αντιταχθούμε με προταμένα τα στήθια μας, γιατί πιστεύουμε πως οι χαντάροι μας, τα αδέρφια μας, δεν θα τολμήσουν, δεν θα σηκώσουν χέρι, δεν θα ρίξουν στα αδέρφια τους, δεν θα σηκεί αδερφικό αίμα. Είμαστε αδέρφια. Όλοι είμαστε αδέρφια. Αγωνιζόμαστε όλοι ενάντια στη Χούντα, στη ξενόγονη Χούντα, στους ξενοκίνητους, στους πράκτορες της Αμερικής. Αν εναντιόμαστε στη Χούντα, στους πράκτορες της υπεραλιστικής Αμερικής, όπως και αν μας επιτεθούν. Ο λαός μας αγωνίζεται. Φτιάχνει οροφράγματα, το μόνο το όπλο. Φτιάχνει οροφράγματα, το μόνο το όπλο. Σήμερα, αυτή τη στιγμή, πώς είναι δυνατόν να κοιμηθείς, πώς είναι δυνατόν να κοιμηθείς όταν τα τάγκς έχουν στηθεί μπροστά στις πύλες του Πολυτεχνείου και σημαδεύουν τα παιδιά σου. Πώς είναι δυνατόν να κοιμηθείς. Είναι αδύνατον, δεν μπορούμε να το πιστέψουμε. Γι' αυτό ακόμη αυτή τη στιγμή αγωνιζόμαστε. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή ακόμη μιλάμε. Γιατί θα έρθεις κοντά μας. Γιατί θα κατεβείς σήμερα, αυτή τη στιγμή που το μαθαίνεις. Αυτή τη στιγμή θα κατεβείς και θα συνεχίσεις τον αγώνα μας. Και αν αυτή τη στιγμή μας πιάσουν, και αν ακόμη αυτή τη στιγμή μας σκοτώσουν, ναι, δεν φοβόμαστε να πεθάνουμε. Δεν φοβόμαστε όταν θα πεθούμε ελεύθεροι. Ήδη τα τάγκς κυκλοφορούν στην Αθήνα. Κυκλοφορούν στην Αθήνα τα τεθωρακισμένα για να μας επιτεθούν. Είμαστε τα νιάτα της Ελλάδος. Είμαστε οι Έλληνες. Όλοι οι Έλληνες που αγωνιζόμαστε εναντίον των τάγκς, δηλαδή των ξενοκίνητων πρακτόρων της Αμερικής. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται τα τάγκς στους δρόμους της Αθήνας. Ο κατακτητής μας, η Χούντα, η δικτατορία, δεν μπόρεσε να κάνει τα πολιτικά. Δεν μπόρεσε να κάνει τα πολιτικά. Δεν μπόρεσε να αλλάξει την κατάσταση. Το μόνο όπλο που έχει είναι η βία. Είναι η βία. Και για ακόμη μια φορά την παρουσιάζει ορμά προκλητικά στο λαό μας. Στον αγωνιζόμενο ένδοξο λαό μας. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το μέλλον της Ελλάδας. Το μέλλον των παιδιών μας. Αυτή τη στιγμή πληροφορούμε ότι υπάρχουν 2 τάγκς στην πύλη του Πολυτεχνείου. Αυτή τη στιγμή πληροφορούμε ότι 2 τάγκς έχουν στραφεί προς το Πολυτεχνείο. Αυτή τη στιγμή πληροφορούμε ότι 2 τάγκς είναι μπροστά στην πύλη και μας κοιτάνε με τις μπουκές των ταλονιών τους. Δεν πρόκειται, είμαστε σίγουροι να επιτεθούν εναντίον του κτηρίου του Πολυτεχνείου, να σκοτώσουν τους φοιτητές, να σκοτώσουν τα νιάτα της Ελλάδος, την προπολή της Ελλάδος, το μέλλον της Ελλάδος. Αγωνιζόμαστε, επαναλαμβάνω, αγωνιζόμαστε όλοι αδερφωμένοι ενάντια της Χούντας, που είναι μια μικρή ξενοκίνητη ομάδα.
έκρηση. Ο αγώνας πρέπει να συνεχιστεί. Πρέπει αύριο να ξεφυτρεί όλους. Ένας από τους νεκρούς του αγώνα μας πυροβολήθηκε από τάγκ. Και της ιστορίας αποφάσισα μετά τα σπεσιάς αναρχικές εκδηλώσεις μιας οργανωμένης μειοψηφίας με στηρίξω των στρατιωτικών νόμων καθάπασαν την επικράτεια προς αποκατάσταση της διακαλευτικής τάξης. Κατέβαλα με δουλούδες πάσιαν προσπάθειαν για να οδηγήσω την χώρα προς αναλύν δημοσίων ζωή. Διασφαλίζησαν την περαιτέρω κανονική εξέλιξη των πολιτικών μας πραγμάτων κατόπιν μιας γίζωνας πολιτικής κρίσεως χρονολογημένης από το 1964. Ατυχώς αναζητά στοιχεία αποβλέποντα εις ανθρωπίνη τάξης ενόμη τάξης και εκμεταλλευόμενα την αφέλεια απροσδιώτων ατόμων και την ιδιωτέρεια πολιτικών προσώπων και δημιούργησαν επί κινδύνος έκρησμων κατάστασης. Κάνουν έκκληση. Ο αγώνας πρέπει να συνεχιστεί. Πρέπει αύριο να ξεφυτρεί όλους τους δρόμους και αυτοί να συλλάβουν σήμερα. Και είναι συνέχεια να συλλάβουν. Αύριο θέλουμε να βοηθήσετε για μας.